Φίλες και φίλοι, πρώτα απ' όλα επιτρέψτε μου να ευχαριστήσω τους ανθρώπους που πήραν την πρωτοβουλία για αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα εκδήλωση. Μια εκδήλωση που ενδιαφέρει κάθε κάτοικο του Λεκανοπεδίου. Θέλω να ευχαριστήσω τον αρμόδιο τομεάρχη στη Βουλή, τον Τάσο Νικολαίδη, τον τομεάρχη στο κόμμα, τον καθηγητή τον κύριο Ηλιού, τον Αντιπρόεδρο Τεχνικού Επιμελητηρίου, τον Νίκο Τομίλη, και όλους τους ανθρώπους που έβαλαν στο δημόσιο διάλογο σήμερα ένα ζήτημα που πρέπει επιτέλους να το συζητήσουμε. Να βάλουμε τα δεδομένα, διότι εάν δεν μπουν τα θεμέλια μιας ουσιαστικής συζήτησης που θα οδηγήσει σε προτεραιοποίηση των λύσεων, δυστυχώς θα περιμένουμε τα έργα τα μεγάλα του Πασόκ που έγιναν πριν 20 χρόνια, το αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος, η Αττική Οδός και το μετρό, να είναι η λύση στα προβλήματα μετά από 2 δεκαετίες. Κάτι το οποίο βέβαια δεν μπορεί να συμβεί. Θέλω να ευχαριστήσω τους ομιλητές όλους για τις ενδιαφέρουσες τοποθετήσεις τους. Πραγματικά σήμερα με τα όσα είπαν γίνεται ένα γενναίο βήμα αναβάθμισης του δημοσίου διαλόγου στο μεγάλο ζήτημα του κυκλοφοριακού στο Λεκανοπέδιο. Το Πασόκ όμως δεν βάζει τα θέματα έτσι απλά προς συζήτηση. Προσπαθεί πάντα τεκμηριωμένα, με αίσθημα ευθύνης, να προτείνει λύσεις υπαρκτές. Λύσεις που σε άλλες ανάλογες περιπτώσεις έχουν φέρει αποτελέσματα. Εμείς με αυτόν τον τρόπο βρισκόμαστε μέσα στην κοινωνία, δίπλα στον πολίτη, και αφουγκραζόμαστε τις πραγματικές του ανάγκες, με ρεαλιστικές λύσεις για μια ποιοτική ζωή, για μια ποιοτική καθημερινότητα. Αυτό άλλωστε ήταν και η παρουσίαση του προγράμματός μας στην Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Ένα πρόγραμμα για όλα, συγκεκριμένο, προοδευτικό, τεκμηριωμένο, κοστολογημένο. Για να φύγουμε και από το λαϊκισμό που πληρώσαμε ακριβά και από τον διχασμό που πληρώσαμε ακριβά, διότι αυτό το κόμμα έχει μια πορεία συνέπειας, ευθύνης και προόδου και γι' αυτό διεκδικεί από τον ελληνικό λαό την στήριξή του στις επόμενες εθνικές εκλογές. Γι' αυτό αγωνιζόμαστε για μια Ελλάδα για όλους. Στο πλευρό του συνταξιούχου που σκέφτεται 2 και 3 φορές τι θα αγοράσει από το σούπερ μάρκετ. Στο πλευρό του φοιτητή που σκέφτεται τις δυσκολίες να βρει ένα σπίτι με ενίκιο αξιοπρέπειας. Στο πλευρό του αγρότη που βλέπει το κόστος παραγωγής να έχει απογειωθεί και που σήμερα αντιδρά. Λένε τα παπαγαλάκια της Νέας Δημοκρατίας, μα θα κλείσετε τους δρόμους? Κλείνουν τους δρόμους γιατί τους κλείνουν το σπίτι και τους οδηγούν να αλλάξουν επάγγελμα. Και εμείς στεκόμαστε στο πλευρό τους. Στεκόμαστε στο πλευρό τους γιατί χρειάζονται λύσεις, χρειάζονται περιφερειακή ανάπτυξη, χρειάζονται χαμηλό κόστος παραγωγής. Δεν εργαλειοποιούμε την κοινωνική αντίδραση στο βωμό πολιτικών παιχνιδιών, αλλά προτείνουμε λύσεις για να δουν αυτοί οι άνθρωποι μέλλον και προοπτική, για να μείνουν τα παιδιά τους εκεί, να κάνουν οικογένειες και να έχουμε μια βιώσιμη πολιτική και για την παραγωγική βάση, αλλά και για το δημογραφικό της χώρας. Αλλά και σε αυτό το κορυφαίο ζήτημα η Νέα Δημοκρατία επιλέγει την πόλωση, το διχασμό και όχι τις συζητήσεις για να βρουν λύσεις, όπως άλλωστε συνέβη και στον ΟΠΕΚΕΠΕ και στο κόστος παραγωγής και στο κόστος μεταφοράς των προϊόντων τους. Στεκόμαστε δίπλα στον εργαζόμενο σε όλη τη χώρα, στον εργαζόμενο στο Λεκανοπέδιο, που ασφικτιά εγκλωβισμένος καθημερινά στην κίνηση. Μέσα σε όλα αυτά τα ζητήματα
Υπάρχουν αντιπροτάσεις. Υπάρχει από την κυβέρνηση μία διάθεση μέσα από πρωτοβουλίες νομοθετικές να βρεθούν λύσεις. Όχι. Ο διχασμός είναι απλός και φαίνεται στο ψευτοδίλημμα. Σταθερότητα ή χάος. Αυτό θα είναι το μότο της Νέας Δημοκρατίας. Από τώρα μέχρι τις εθνικές εκλογές. Και αυτό το δίλημμα, το ψευτοδίλημμα, δίνει ότι ο κ. Μητσοτάκης είναι εκτός της καθημερινής πραγματικότητας του ελληνικού λαού. Δεν καίγεται ο λαός μας να του δώσει τρίτη ευκαιρία, ενώ του έχει δώσει ήδη 2 ευκαιρίες, με αποτελέσματα όπως τις ανισότητες, όπως το κόστος ζωής, όπως το κόστος ενοικίων, όπως η κατάρρευση της δημόσιας υγείας και της δημόσιας παιδείας. Γιατί λοιπόν τρίτη ευκαιρία για μια κυβέρνηση που αντί να κάνει τη ζωή μας καλύτερη, την κάνει χειρότερη. Αναξιοκρατία, διαφθορά, ατιμωρησία, ακρίβεια παντού. Αυτή είναι η πολιτική της Νέας Δημοκρατίας. Το δίλημμα λοιπόν για τον πολίτη δεν είναι Μητσοτάκης ή χάος. Το δίλημμα για τον πολίτη είναι η απλή επιβίωση ή μια ζωή με προοπτική και ελπίδα. Και η απάντηση σε αυτό το δίλημμα είναι Πασόκ και Δημοκρατική Παράταξη με ένα πρόγραμμα προοδευτικό, συγκεκριμένο και υπεύθυνο. Εγγυόμαστε την ελπίδα με λύσεις. Εγγυόμαστε μια αξιόπιστη, προοδευτική, εναλλακτική επιλογή για κάθε Ελληνίδα και κάθε Έλληνα. Ας έρθουμε λοιπόν στο σημερινό ζήτημα, στο κυκλοφοριακό του Λεκανοπεδίου Αττικής. Ποια είναι τα δεδομένα? Τι συμβαίνει με την κίνηση, με τα λεωφορεία, με τα έργα, με το περιβάλλον? Βιώνουμε όλοι μία τραγική κατάσταση. Η ζωή στην Αθήνα έχει φτάσει στο απροχώρητο. Είναι σύμπτωμα της σημερινής κατάστασης ότι δεν επενδύει η κυβέρνηση στη βιωσιμότητα, με σοβαρές επιπτώσεις για το περιβάλλον, για την υγεία των κατοίκων του Λεκανοπεδίου. Από τη μία τι έχουμε? Αμέτρητα αυτοκίνητα, ένα γυρασμένο στόλο, ακινητοποιημένα για ώρες στις κεντρικές λεωφόρους, ώρες που χάνονται, χώροι στάθμευσης που δεν επαρκούν. Η αναζήτηση μιας θέσης στάθμευσης έχει μια προσωπική περιπέτεια για κάθε πολίτη καθημερινά. Το είπαν και οι συνάδελφοι βουλευτές. Ο μέσος οδηγός χάνει σχεδόν 100 ώρες το χρόνο, ενώ υπολογίζεται ότι το κυκλοφοριακό χάος στην Αθήνα κοστίζει στην εθνική μας οικονομία 80 με 90 εκατομμύρια ευρώ. Την ίδια στιγμή, μια σειρά από έργα, κρίσιμα έργα, όπως είναι η αστική σύραγγα Ηλιούπολης, ο οδικός άξονας Ελευσίνας-Ινόφυτα, οι παρεμβάσεις για τη βελτίωση της κυκλοφορίας στον Κηφισό, η επέκταση της λεωφόρους Κίμης, καθυστερούν δραματικά. Η επέκταση της Αττικής Οδού προς Ραφίνα και Λαύριο, και εκεί καθυστερήσεις. Και το απεσιόδοξο σενάριο είναι όλα αυτά να μπουν σε λειτουργία με τη νέα δεκαετία. 38 παράδειγμα, ο τριπλός κόμβος Σκάραμαγκά, όπου η προχειρότητα του Υπουργείου Υποδομών μας οδηγεί σε μια κανονικοποίηση του μοντέλου ΒΟΑΚ. Τι σημαίνει αυτό? Στον ΒΟΑΚ πριν από μερικές εβδομάδες υπήρξε αποζημίωση στις κατασκευαστικές εταιρείες μόνο για τον άξονα Χερσόνησο προς τον Άγιο Νικόλαο 135 εκατομμύρια ευρώ. Άρα
η στρεβλή πολιτική του Υπουργείου οδηγεί να πληρώνουμε εκατοντάδες εκατομμύρια αποζημιώσεις σε αναδόχους από τα δικά σας χρήματα. Από τα χρήματα του Έλληνα φορολογούμενου. Αντί λοιπόν κινήσεις θεσμικές, κινήσεις ώριμες, με σχέδιο, με στρατηγική, έχουμε υπερβάσεις, αποζημιώσεις, αλλά πάντα το μότο είναι δεν έχουμε λεφτά. Έχουν λεφτά για τους ισχυρούς, γιατί η Νέα Δημοκρατία αυτούς υπηρετεί. Αυτούς και τα ολιγοπόλια. Και δεν σταματούν εκεί. Στις 16 Νοεμβρίου του 2023, όπως είπε και η Μιλένα Αποστολάκη, ο κύριος Μητσοτάκης σε μια ραδιοφωνική του εκπομπή, σε μια συνέντευξη ραδιοφωνική, είπε για το κυκλοφοριακό ότι χρειάζεται μια νέα αστική βιώσιμη κινητικότητα με αποθάρρυνση χρήσης του αυτοκινήτου, με περισσότερα και ποιοτικότερα μέσα μαζικής μεταφοράς. Μάλιστα είπε ότι όλα αυτά από τον επόμενο μήνα, θέλοντας να δείξει ότι οι άξιοι ήταν έτοιμοι για μεγάλες παρεμβάσεις. Όμως, από τις 16 Νοεμβρίου του 2023 έχουν περάσει πάρα πολλοί μήνες. Ποια είναι η κατάληξη? Ο επόμενος μήνας πήρε για τον Πρωθυπουργό 2 ολόκληρα χρόνια. Αυτό είναι το παράδειγμα της αναξιοπιστίας της Νέας Δημοκρατίας. Επίσης, ακούσαμε τον αρμόδιο αναπληρωτή Υπουργό κύριο Κυρανάκη να μας λέει δεν χωράμε άλλοι στην Αθήνα. Στο τέλος θα μας πούνε ότι δεν φταίνε αυτοί, αλλά εμείς που κυκλοφορούμε. Αυτή θα είναι η απάντηση της Νέας Δημοκρατίας. Η απάντηση της Νέας Δημοκρατίας. Να καθίσουμε στα σπίτια μας για να λυθεί το κυκλοφοριακό. Υπόσχονται βέβαια και νέες προσλήψεις. Αλλά είναι τέτοιο το μέγεθος της ανηθικότητας και του ανορθολογισμού που ανακοίνωσαν 300 προσλήψεις ενώ υπάρχει ανάγκη για 910. Τι λοιπόν θα αντιμετωπίσουν με την υποστελέχωση? Την υποστελέχωση των τεχνικών τμήματων, την επαρκή εκπαίδευση που χρειάζονται, το νέο υλικοτεχνικό εξοπλισμό. Χρειάζονται ασφαλείς συνθήκες εργασίας και ανθρώπινα ωράρια. Όλα αυτά όμως δεν είναι στο ραντάρ της σημερινής κυβέρνησης. Η λύση για τη Νέα Δημοκρατία περνά είτε μέσω κάποιου εργολάβου, είτε μέσω πανάκριβων προμηθειών. Το είδαμε και αυτό στους διαγωνισμούς συνολικής αξίας 913 εκατομμυρίων ευρώ για τα νέα αστικά λεωφορεία σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Άραγε, πόση προστιθέμενη αξία δημιουργήθηκε από αυτές τις αγορές και τις μισθώσεις? Πόσες ελληνικές εταιρείες απέξαν τεχνογνωσία? Πόσοι Έλληνες εργαζόμενοι μελέτησαν και εργάστηκαν, έστω και σε ένα κομμάτι της παραγωγής αυτών των οχημάτων? Ποια μεταφορά τεχνογνωσίας έγινε έστω στην ιδιωτικοποιημένη πλέον Ελβό ή αλλού? Τι μένει πίσω στη χώρα μας από αυτές τις φαραωνικές παραγγελίες? Τίποτα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Γιατί δεν έχουν όραμα ούτε συστηματικό σχέδιο για την ανάπτυξη της Αττικής, για την αναγκαία αποκέντρωση, αλλά βέβαια και για αυτό που χρειαζόμαστε, που είναι η περιφερειακή ανάπτυξη, η αναγέννηση της ελληνικής περιφέρειας. Πάμε τώρα σε εμάς. Εμείς τι προτείνουμε? Έχουμε θέσεις, έχουμε απόψεις, υπάρχουν μελέτες. Όπως είδατε σήμερα, υπάρχει ένα πολύ σημαντικό πολιτικό προσωπικό που σας παρουσίασε συγκεκριμένες προτεραιότητες βάσει των πραγματικών δεδομένων. Το προηγούμενο διάστημα η κοινοβουλευτική μας ομάδα είχε αναδείξει με τη δουλειά της όλα αυτά τα θέματα, όλα τα κρίσιμα ζητήματα. Για τον κυκλοφοριακό Γολγοθά
που βιώνουν καθημερινά οι πολίτες. Γιατί το ΠΑΣΟΚ ποτέ δεν ήταν κόμμα αδράνειας. Γιατί ήταν πάντα ένα κόμμα γενναίων και μεγάλων αλλαγών. Το κόμμα των μεγάλων έργων. Το κόμμα που μπορεί και αναδεικνύει ζητήματα και προτείνει λύσεις. Ποιοι λοιπόν είναι οι άξονες του δικού μας προοδευτικού ολιστικού σχεδίου. Έχω λοιπόν την τιμή σήμερα να καταθέσω μία πρόταση για το κυκλοφοριακό ζήτημα της Αθήνας. Μεταξύ άλλων, για το μεγάλο ζήτημα του Κηφισού, που εμείς έχουμε ξεκάθαρη πρόταση, με παρεμβάσεις χαμηλού κόστους, αλλά μεγάλης αποτελεσματικότητας. Χρησιμοποιούμε την τεχνολογία, αρχικά με έξυπνα συστήματα διαχείρισης της κυκλοφορίας, τόσο στις εισόδους του Κηφισού, ώστε να αποτρέψουμε την υπερφόρτωση του δικτύου, όσο και στις λωρίδες κυκλοφορίας, ώστε τα όρια ταχύτητας να προσαρμόζονται σε πραγματικό χρόνο στον φόρτο της κίνησης. Αυτό είναι μια σύγχρονη πρόταση. Τέλος, δημιουργούμε έναν έξυπνο μηχανισμό ταχείας απομάκρυνσης ακινητοποιημένων οχημάτων από ατυχήματα, με σταθμούς επέμβασης ανά 4 χιλιόμετρα, ώστε ένα μικρό συμβάν να μην προκαλεί μια τεράστια συμφόρηση όπως συμβαίνει σήμερα. Είναι άλλωστε χαρακτηριστικό ότι το 30% της συμφόρησης στον Κηφισό οφείλεται σε ακινητοποιημένα οχήματα. Αυτό με την πρότασή μας αλλάζει άμεσα. Παράλληλα, προχωρούμε σε στοχευμένες μεσοπρόθεσμες παρεμβάσεις. Αναβάθμιση των κομβικών ανισόπεδων κόμβων μεταμόρφωσης, ακαρνών, πέτρου ράλι, με λωρίδες εκτόνωσης της κυκλοφορίας και εξετάζουμε την επαναχάραξη των λωρίδων συνολικά. Έτσι οι πολίτες αποκτούν τις μετακινήσεις που αξίζουν, ασφαλείς, γρήγορες, αξιόπιστες και όχι με τα ευκολόγια της σημερινής κυβέρνησης. Είναι αναγκαίο να προχωρήσουμε αποφασιστικά στην άμεση εκκίνηση της ορίμανσης κρίσιμων έργων υποδομής, με μελέτες, αδειοδοτήσεις και με εξέβρεση και καθορισμό χρηματοδοτικών πηγών. Προωθούμε επίσης τον ενιαίο μητροπολιτικό σχεδιασμό της κυκλοφορίας και στάθμισης σε όλο το λεκανοπέδιο. Πρόσφατα, στο συνέδριο της ΚΕΔΕ, μίλησα για τις μητροπολιτικές αρμοδιότητες στους ΟΤΑ, στις μεγάλες πόλεις, στην Αθήνα, τη Θεσσαλονίκη, την Πάτρα, το Ηράκλειο. Ας κάνουμε λοιπόν την αρχή από τις πολιτικές αστικής κινητικότητας. Προχωράμε λοιπόν στο συντονισμό όλων των φωτεινών σηματοδοτών του λεκανοπεδίου από ενιαίο κέντρο ελέγχου και διαχείρισης της κυκλοφορίας. Αυτό συνέβη ξανά, έστω και περιορισμένα, σε περιορισμένη έκταση, με απόφαση της κυβέρνησης του ΠΑΣΟΚ στους Ολυμπιακούς Αγώνες του 2004. Μπορούμε λοιπόν με αυτό το παράδειγμα να κάνουμε τώρα μια γενναία απόφαση για ένα πραγματικά μητροπολιτικό συντονισμό. Επίσης, νομοθετούμε τη θέσπιση ως προαπαιτούμενων των μελετών κυκλοφοριακών επιπτώσεων για κάθε νέο πόλο οικιστικής, εμπορικής και διοικητικής δραστηριότητας. Δεν μπορεί να είναι αυτόνομες οι επιλογές αυτές από τις επιπτώσεις στο κυκλοφοριακό της Αθήνας. Σχεδιάζουμε ένα διαφοροποιημένο ωράριο προσέλευσης δημοσίων υπαλλήλων και δυνατότητα τηλεργασίας σε ζώνες κορεσμού. Αυτά θέλουν ολοκληρωμένες μελέτες για όλο το δημόσιο τομέα που αφορά το λεκανοπέδιο. Προχωράμε σε εκτεταμένες πεζοδρομήσεις για να διαμορφώσουμε ανθρώπινες γειτονιές, γιατί πάνω απ' όλα στο κέντρο των πολιτικών μας επιλογών είναι ο άνθρωπος και μια καλύτερη ζωή. Επιλογές με παράλληλη νέα χωροταξική πολιτική, ώστε να διαμορφωθούν γρηγορότερες διαδρομές, άρα
και ευκολότερες και ανθρώπινες μετακινήσεις. Ενθαρρύνουμε μέσω οικονομικών κινήτρων την κατασκευή περιφερειακών προς το κέντρο χώρων στάθμευσης αυτοκινήτων, υπόγειων αλλά και υπέργειων. Με ταυτόχρονη όμως απελευθέρωση χώρου για πάρκα τσέπης και χώρους πρασίνου. Δηλαδή, ένα αντίβαρο για κάθε νέο χώρο στάθμευσης θα υπάρχει και ένας νέος χώρος πρασίνου στο ίδιο δημοτικό διαμέρισμα. Έτσι, η Αττική μας δεν θα γίνει στο μέλλον μία θάλασσα από λαμαρίνες. Αυτό είναι μία αξιοβίωτη πόλη, μία αξιοβίωτη περιφέρεια. Και τέλος, σχεδιάζουμε και οραματιζόμαστε τη μεταφορά δημόσιων οργανισμών και υπουργείων εκτός Αττικής. Εκεί που χτυπά ο παλμός της δημιουργίας, ενώ παρέχουμε κίνητρα για μετακίνηση επιχειρήσεων σε βιοτεχνικά και έμποροβιομηχανικά πάρκα της περιφέρειας. Αυτό είναι το σχέδιο του ΠΑΣΟΚ και αυτό το σχέδιο ζητώ από τον ελληνικό λαό να μας δώσει τη δύναμη να υλοποιήσουμε για μια πιο ανθρώπινη ζωή. Για μια πιο ανθρώπινη ζωή για όλους τους Έλληνες, για όλους τους πολίτες. Φίλες και φίλοι, η σημερινή εκδήλωση στέλνει ένα ξεκάθαρο μήνυμα. Θα καταβάλουμε όποια προσπάθεια χρειαστεί, ώστε η Αθήνα μας να μετατραπεί σε μια πόλη βιώσιμη, προσβάσιμη, με υψηλό επίπεδο ποιότητας ζωής. Ποιότητα ζωής για όλους, είτε έχουν χρήματα, είτε δεν έχουν χρήματα. Είναι η ακρίβεια ένα πολύ σημαντικό ζήτημα. Είναι το κυκλοφοριακό ένα πολύ σημαντικό ζήτημα. Αλλά επίσης πολύ σημαντικό είναι και το θέμα της ασφάλειας. Το δικαίωμα στην ασφάλεια του πολίτη σε κάθε γειτονιά της Αθήνας, σε κάθε γειτονιά της Αττικής, είναι προτεραιότητα για το ΠΑΣΟΚ. Ασφάλεια δεν θα νιώθουν μόνο όσοι ζουν σε ακριβές ζώνες του λεκανοπεδίου. Ασφάλεια με το ΠΑΣΟΚ θα βιώνει και θα ζει κάθε πολίτης σε όποια γειτονιά κι αν μένει. Αυτό είναι το όραμά μας για μια Αθήνα πραγματικά ευρωπαϊκή πόλη. Για μια ποιοτική καθημερινότητα για κάθε πολίτη. Η σημερινή κυβέρνηση είχε αρκετά χρόνια να κάνει πολλά και δεν έκανε σχεδόν τίποτα. Αντί να λύνει, δημιουργεί προβλήματα ή διαιωνίζει παθογένειες. Εμείς δεν συμβιβαζόμαστε ούτε με την παρακμή, ούτε με τη μερολατρεία. Τα πράγματα μπορούν να αλλάξουν και θα αλλάξουν. Δεν παρετούμαστε από το στόχο μιας καλύτερης ζωής για όλους. Το ΠΑΣΟΚ λοιπόν είναι εδώ με όραμα, με σχέδιο για την υπέρβαση. Για να μπει τέλος στη στασιμότητα με ριζικές τομές και πολιτική βούληση. Αγωνιζόμαστε για την αξιοπρέπεια, για την πραγματική ευημερία της ελληνικής κοινωνίας, για την ελπίδα και την προοπτική όλων των Ελλήνων, για σας, τα παιδιά σας και τα έγγονια μας, για να ζείτε με αξιοπρέπεια από τις συνοικίες της Αττικής μέχρι τον Εύρο και το Καστελόριζο. Αυτό είναι το όραμά μου για μια Ελλάδα για όλους και όχι για μια Ελλάδα για λίγους όπως με τη Νέα Δημοκρατία. Γι' αυτό αγώνας, προσπάθεια, προτάσεις, ρήξεις μέχρι να έρθει η ώρα της πολιτικής αλλαγής για την οποία θα αγωνιστούμε ενωμένοι μέχρι την τελευταία στιγμή. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας και ευχαριστώ ιδιαίτερα τους εμπνευστές
της σημερινής εκδήλωσης. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ.